Η Αλισάβετ Καστρισόγια, σύζυγος του Γεωργίου Καστρίτσιου, γεννήθηκε το 1800 στα Ιωάννινα. Μετά τον θάνατο του συζύγου της, μοιράζει τη μεγάλη της περιουσία σε 3 τμήματα. Το μισό το παραχωρεί στη Ρουμανία, όπου ενισχύονται οικονομικά τα νοσοκομεία Βουκουρεστίου και Πλοεστίου. Το άλλο μισό της περιουσίας της μοιράζεται ισόποσα στη Θεσσαλονίκη και στα Ιωάννινα, όπου χτίζονται σχολεία όπως το Ελισαβέτιο Δημοτικό Σχολείο Ιωαννίνων και ενισχύονται οικονομικά η λειτουργία διαφόρων νοσοκομείων. Ξεχωριστή θέση ανάμεσα στους Υπηρώτες ευεργέτες κατέχουν οι αδελφοί Ζωσιμάδες, 9 αδέλφια, η Αλεξάνδρα, ο Ιωάννης, ο Αναστάσιος, η Ζωήτσα, ο Θεοδόσιος, ο Νικόλαος, ο Ζώης, ο Μιχαήλ και η Αγγελική. Οι 3 κόρες παντρεύονται κατά τα πρότυπα της εποχής τους, ενώ οι 6 αδελφοί μέσα από την πορεία της ζωής τους αποφασίζουν να μείνουν ανήπαντροι, έτσι ώστε να μην ελαττωθεί στο ελάχιστο η τεράστια περιουσία τους, την οποία διαθέτουν στο ελληνικό κράτος για την πνευματική του αναγέννηση. Με πρωτοβουλία του Ζώη Ζωσιμά, η αδελφότητα των Ζωσιμάδων συνέστησε ταμείων αρχαιολογικών, ανυπολόγιστης αξίας συλλογή με αρχαία ελληνικά και ρωμαϊκά νομίσματα και μετάλλια, δωρίζεται στο ελληνικό κράτος, αποτελώντας τον κυρίως κορμό για την ίδρυση του Νομισματικού Μουσείου της Αθήνας. Το 1793 πεθαίνει νέος και αδιάθετος ο καλός και ιδιαίτερα αγαπητός τους αδελφός Θεοδόσιος. Ο θάνατος του Θεοδοσίου Ζωσιμά υπήρξε καταλυτικός σταθμός για τη ζωή των υπολείπων. Μετά το θάνατό του αποφασίζουν ομόθυμα όλοι τους, ακολουθώντας το παράδειγμά του, να μείνουν στο εξής άγαμοι, αφιερώνοντας όλες τους τις δυνάμεις και την τεράστια περιουσία τους εις φωτισμόν και παρηγορίαν της θλιβόμενης πατρίδας. Εκδίδουν και μοιράζουν δωρεάν ελληνικά βιβλία, ανεγείρουν και επισκευάζουν ναούς και επιχορηγούν πνευματικά και φιλανθρωπικά ιδρύματα. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης μειούνται στην φιλική εταιρεία και στηρίζουν οικονομικά τον αγώνα. Το 1827 πεθαίνει στη Μόσχα και ο Ζώης Ζωσιμάς, γνωστότερος στους φιλικούς με το ψευδώνυμο Πατήρ. Μετά και το θάνατο του Ζώη απομένει μόνο ο Νικόλαος που βρίσκεται την εποχή αυτή στη Μόσχα. Από εδώ και για την υπόλοιπη ζωή του κατευθύνει το πλήθος των ευεργεσιών προς τη γενέτειρά του κυρίως πατρίδα τα Ιωάννινα. Ιδρύει τη Ζωσιμαία Σχολή και το Φερόνιμο Γυροκομείο. Ανοικοδομεί και διακοσμεί λαμπρά τις κατεστραμμένες εκκλησίες και ελεεί πλουσιοπάροχα φτωχούς και αρρώστους. Η προσφορά τους στο γένος και στα γράμματα με μία λέξη ανυπολόγιστη. Είναι τόσο μεγάλη που οδηγεί τον βασιλέα Όθωνα μετά την κοίμηση και του τελευταίου Ζωσιμά του Νικολάου στην κήρυξη τριήμερου πένθους σε όλη την εκπαιδευτική κοινότητα της Ελλάδος. Οι υπηρώτες ευεργέτες δωρίζουν ανιδιοτελώς και χωρίς σύγχρονους τοπικισμού. Δωρίζουν στο ελληνικό κράτος και στην πρωτεύουσά του την Αθήνα. Τούτο έχει τη δική του ιστορική αξία, αν αναλογιστεί κανείς πως αρκετοί από αυτούς κατάγονται από περιοχές της Βορείου Ηπείρου και δωρίζουν αμύθιτα ποσά στην μητέρα Ελλάδα και στην πρωτεύουσά της. Η Ευάγγελος και ο Κωνσταντίνος Ζάπας από το Λάμποβο της Βορείου Ηπείρου, ο Γεώργιος και ο Σίμων Σίνας από τη Μοσχόπολη της Βορείου Ηπείρου και ο Απόστολος Αρσάκης από την Χωταχόβα της Βορείου Ηπείρου είναι ισχυρά παραδείγματα. Πιστεύουν στο Θεό και φυλάσσουν βαθιά στην ψυχή τους τις ορθόδοξες αξίες και παραδόσεις. Χαρακτηριστικά είναι τα αποσπάσματα από τις διαθήκες μερικών εξ αυτών. Στο όνομα της Αγίας και ομοουσίου και αδιαιρέτου Τριάδος, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος Αμήν, είναι τα πρώτα λόγια του Νικόλαου Ζωσιμά στη διαθήκη του. Σε άλλο σημείο της διαθήκης του, ο ίδιος ευεργέτης αναφέρει: «Αποφάσισα με δική μου θέληση και ελεύθερη γνώμη, με την παρούσα διαθήκη μου, να τακτοποιήσω όλη την κοινή με τους μακαρίτες αδελφούς μου και αμέριστη περιουσία,
που μας χάρισε σε τούτο το μάταιο βίο η άπειρη ευσπλαχνία του Πανάγαθου Θεού, με προσωπικούς μας μόχθους και υδρότα. Ο Ευάγγελος Ζάπας στη διαθήκη του, μεταξύ των άλλων αναφέρει: επειδή ο άνθρωπος είναι θνητός και εκ θυστείας προνοίας, δεν το εδόθη η χάρις de να γνωρίσει την ώρα του θανάτου του, όσοι στον επαπειλεί κάθε στιγμή. Δι' αυτό υποχρεούται να βάλει τα πράγματά του εις τάξιν, προτού να φτάσει αυτή η ώρα, ώστε μετά την αποβίωση αυτού να μην ακολουθήσουν διχόνιε και κλεισολογίε εις τους συγγενείς του. Ο εξάδελφός του Κωνσταντίνος Ζάπας στη δική του διαθήκη σημειώνει: το Ιερόν Ευαγγέλιον μας διδάσκει, γρηγορείτε και προσεύχεστε, ου γαρίδατε την ώρα ουδέ τη στιγμή, ενή ο Υιός του Θεού έρχεται. Τη θεία ταύτην διδαχή του Ιερού ημών Ευαγγελίου έχουν υπόψη, θεωρώ χρέος μου, ως άνθρωπος υποκείμενος εις τον νόμο της φύσεως, να τακτοποιήσω τα της περιουσίας μου δια της παρούσης ιδιοχείρου διαθήκης. Το φαινόμενο αυτό της πολλαπλής ευεργεσίας είναι πρωτόγνωρο και μοναδικό στην παγκόσμια ιστορία. Δικαίως έχει χαρακτηριστεί ως υπηρώτικη ευποιία. Η ευεργεσία βέβαια στην πατρίδα μας δεν ξεκινά και ούτε τελειώνει με την προσφορά των υπηρωτών ευεργετών. Πλήθος Ελλήνων και τότε και σήμερα, άλλοι περισσότερο γνωστοί και άλλοι λιγότερο, έχοντας το ίδιο μεγαλείο ψυχής και ανδρείας, φιλοπατρίας και αγάπης προς τον πλησίον τους, προσέφεραν και προσφέρουν σε τούτη τη χώρα. Ελάχιστο χρέος μας να μην τους ξεχάσουμε.